Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Ζώης, φοιτητής του Τμήματος Πληροφορικής του Ειρηνείου Πανεπιστημίου και στο παρόν βίντεο θα σας παρουσιάσω το Speech Logger. Τι είναι όμως το Speech Logger? Πάμε να δούμε λοιπόν. Το Speech Logger είναι μια διαδικτυακή εφαρμογή που λειτουργεί στο Chrome browser. Προσφέρει καταγραφή των λέξεων του ομιλητή σε πραγματικό χρόνο. Το μόνο που έχει να είναι ο χρήστης, ανοίγοντας το Chrome browser, είναι να πληκτρολογήσει στην αναζήτηση του Search Engine τη λέξη Speech Logger. Πατάει Enter και διαλέγει την πρώτη συνήθως σελίδα που εμφανίζεται το site της εφαρμογής. Πατώντας το κουμπί που συμβολίζεται με ένα μικρόφωνο, αμέσως η εφαρμογή θα αρχίσει να καταγράφει την ομιλία του χρήστη, αποτυπώνοντας στην οθόνη σε συγκεκριμένο προκαθορισμένο χώρο τις λέξεις που αυτός λέει. Το Speech Logger χρησιμοποιεί αυτόματη τοποθέτηση σημείων στίξης όπως τελεία ή κόμμα, ανάλογα με τις παύσεις, κατά τη διάρκεια της ομιλίας του χρήστη. Η καταγραφή των λέξεων έχει μεγάλη ακρίβεια, ειδικά για την αγγλική γλώσσα, όπου το αποτέλεσμα της σωστής καταγραφής είναι μεγαλύτερο από 90%. Πατώντας ξανά στο κουμπί με το μικρόφωνο, παύουμε την καταγραφή. Μια ακόμα λειτουργία που προσφέρει το Speech Logger είναι η λειτουργία της μετάφρασης των καταγραφόμενων λέξεων. Ο χρήστης επιλέγει μια επιθυμητή γλώσσα μετάφρασης των καταγραφόμενων λέξεων. Καθώς αυτός ξεκινάει την καταγραφή της ομιλίας, στο αριστερό κομμάτι της οθόνης της εφαρμογής καταγράφονται οι ομιλούμενες λέξεις, ενώ στο δεξί μέρος της οθόνης καταγράφεται η επιλεγμένη μετάφραση των λέξεων. Έχει και ένα κουμπί, το οποίο μπορεί να μας διαβάζει στη γλώσσα μετάφρασης αυτά που εμείς λέμε. Ας το απενεργοποιήσουμε προς το παρόν. Μόλις ο χρήστης θελήσει να σταματήσει την καταγραφή του, πατάει ξανά το μικρόφωνο και η καταγραφή παύει. Έπειτα μπορεί να τη σώσει πατώντας το πάνω δεξιά εικονίδιο με το φάκελο και το βελάκι. Ακουμπώντας τον κέρσορα πάνω σε αυτό το εικονίδιο, εμφανίζεται ένα μενού επιλογών. Οι επιλογές είναι οι εξής. Μπορείς είτε να ανεβάσεις στο αρχείο σου την καταγραφή σου στο Google Drive, να κάνεις export σε αρχείο TXT, εξαγωγή σε αρχείο TXT, να το μετατρέψεις κατάλληλα σε ένα αρχείο του Word ή μια εξαγωγή σε ένα αρχείο τύπου Captions SRT, είτε να το σώσεις τοπικά, είτε να το εξάγεις στο Google Translate, ώστε να κάνεις τις απαραίτητες διορθώσεις που μπορεί να χρειάζονται στη μετάφραση. Εάν δεν έχεις μείνει ικανοποιημένος από το παραχθέν αποτέλεσμα, τότε το διαγράφεις και ξεκινάς ένα νέο session. Η παρούσα εφαρμογή λειτουργεί μόνο στο Chrome browser, καθώς χρησιμοποιεί voice recognition αλγόριθμους Google, αλλά και τα λεξικά από το Google Translate. Θεωρώ πως το Speech Logger θα φανεί χρήσιμο σε αυτούς που θέλουν να εμπλουτίσουν τα γραπτά τους, ή ακόμα και σε μαθητές
οι οποίοι μπορεί να μην είναι εξοικειωμένοι στην πληκτρολόγηση ηλεκτρονικών εγγράφων. Πάμε να δούμε δύο παραδείγματα χρήσης του Speech Logger. Στο πρώτο παράδειγμα θα δούμε την απλή καταγραφή. Στο μενού γλώσσας επιλέγουμε τα ελληνικά. Στη συνέχεια, τον κέρσορα του ποντικού πατάμε αριστερό κλικ στο κέντρο της οθόνης. Η καταγραφή έτσι ξεκινάει σε πραγματικό χρόνο. Αποτυπώνεται στην οθόνη η ομιλία του χρήστη με αρκετά μεγάλη ακρίβεια. Παρατηρούμε ότι η εφαρμογή είναι προγραμματισμένη να τοποθετεί αυτόματα σημεία στίξης ανάλογα με τις παύσεις και τη χρειά της φωνής. Για να σταματήσουμε την καταγραφή, ξαναπατάμε πάνω στο μικρόφωνο. Μόλις σταματήσει η καταγραφή, επιλέγουμε το εικονίδιο με το βελάκι και διαλέγουμε από τις προαναφερθέντες επιλογές αποθήκευσης ή εξαγωγής. Σε αυτή την περίπτωση, ας επιλέξουμε το Save to Local Disk. Έτσι, έχουμε έτοιμη την καταγραφή μας για edit, που συνήθως τη βρίσκουμε στα downloads. Ως δεύτερο παράδειγμα χρήσης, θα δούμε την καταγραφή σε σύγχρονο ρυθμό με αυτόματη καταγραφή μετάφρασης. Επιλέγουμε το πρώτο εικονίδιο που έχει το συν. Πατώντας πάνω του, δημιουργούμε ένα νέο session. Τικάρουμε το κουτί που αναγράφει Translate και επιλέγουμε τη γλώσσα ομιλίας, ελληνικά εδώ πέρα, και τη γλώσσα καταγραφής. Ας επιλέξουμε αγγλικά. Με αυτόν τον τρόπο περνάμε και τη γλώσσα ομιλίας και τη γλώσσα που θέλουμε να παραχθεί ως επιθυμητή μετάφραση. Όπως πριν, για να ξεκινήσουμε πατάμε πάνω στο μικρόφωνο και παρατηρούμε ότι από εδώ και πέρα ό,τι λέμε μεταφράζεται στο δεξιό κομμάτι της οθόνης. Μόλις θέλουμε να παύουμε την καταγραφή, τότε ξαναπατάμε το μικρόφωνο και επιλέγουμε το φάκελο με το βελάκι για να εξάγουμε την καταγραφή. Ας επιλέξουμε εδώ το Export to Google Translate με το οποίο μπορούμε να κάνουμε τις απαραίτητες διορθώσεις όπου εμείς κρίνουμε απαραίτητο. Αυτή ήταν η διαδικτυακή εφαρμογή Speech Logger και ελπίζω να μείνετε ευχαριστημένοι από τη λειτουργία της. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Σας εύχομαι καλές καταγραφές. Keep speech logging.